Καλώς όρισες σε αυτό το βίντεο. Κάμερα woman αυτή τη στιγμή είναι η μαμά μου. Ήρθε να με επισκεφτεί και να μοιραστεί μαζί μου το πώς ακριβώς φτιάχνει πίτσα και μάλιστα vegan πίτσα. Γιατί ως γνωστόν μετά τη δική μου αλλαγή ακολούθησε και η δική της. Any ideas? Τι θα χρειαστούμε, είναι πραγματικά απλό, πραγματικά εύκολο. Κάποιος που νομίζει ότι ξέρει κάτι, μα πώς θα φτιάξω τζιμάρι για πίτσα, όπως και εγώ το νόμιζα για μια περίοδο, είναι τραγικά απλό. Χρειάζεσαι αλεύρι για πίτσα, αλάτι, ζάχαρη, μαγιά, νερό. Χρειάζεσαι και περίπου 50 γραμμάρια ζεστό νερό, τα λέω χοντρικά, τύπου σκέψου το 3/4 από ένα μπρίκι που φτιάχνεις στον καφέ σου, το οποίο το ζεσταίνεις για να διαλύσεις τη μαγιά, αλλά πέραν αυτού δεν χρειάζεσαι τίποτα άλλο. Πάμε να ετοιμάσουμε τη ζύμη για την πίτσα. Λοιπόν, έχουμε αλεύρι για πίτσα. Κάτσε να μην πέσουν απ' έξω, γιατί το αλεύρι είναι από τα πράγματα που λερώνουν περισσότερα από όλα. Περίπου 2 κουταλιές του γλυκού ζάχαρη και 3 αλάτι. Ωραία. Εντάξει, το αλάτι είναι για τη γεύση όσο επιτοπλίστων. Οπότε μπορείς να βάλεις περισσότερο ή λιγότερο. Έχει τρομερά απίστευτη αίσθηση αν έχεις καιρό να κάνεις πίτσα. Είναι αστείο, είναι σαν να πιάνεις κάτι, σαν να παίζεις με πλαστελίνη, σαν να ξαναθυμάσαι αυτά που έκανες όταν ήσουν μικρός. Αυτό σκέφτομαι αυτή τη στιγμή τώρα. Αυτό μου ήρθε. Επίσης, αν δεν θέλεις να λερώσεις, μπορείς να φορέσεις γάντια. Αν έχεις καθαρά χέρια, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, το επόμενο στάδιο είναι το εξής. Ναι, θα λερώσεις στο σημείο που είσαι, αυτά τα πράγματα που θα χρησιμοποιήσεις θα λερωθούν. Έχουμε τη μαγιά μας, η οποία είναι κεντράρω, φαίνεται ωραία. Έχουμε επίσης περίπου, τώρα τι να σου πω, ούτε 50 γραμμάρια νερό μέσα στο μπρίκι μας, το οποίο το έχουμε ζεστάνει. Η συνταγή μας λέει, για το αλεύρι που χρησιμοποιούμε, ότι θέλει 5 γραμμάρια μαγιά, εμείς βάλαμε 8, δεν τρέχει κάτι. Δεν θα κρατήσουμε τώρα το 1/3 το φακελάκι, το μισό φακελάκι του χωρίς λόγο. Οπότε, ανακατεύουμε τη μαγιά μας. Θέλεις να γίνει ένα ομοιογενές μείγμα. Είναι αυτό που θα κάνει όλη τη δουλειά, αυτό που θα φουσκώσει. Έχω δει διάφορες συνταγές στο YouTube, νομίζω το μυστικό είναι να ανακατέψεις καλά. Κάνεις εδώ μια τρύπα. Μια τρύπα στο αλεύρι, αυτή τη φορά όχι μια τρύπα στο νερό. Ας αφήσουμε το κουτάλι μας εκεί. Και ρίχνεις τη μαγιά. Ποιο είναι το επόμενο στάδιο? Το επόμενο στάδιο είναι φέρνεις το νερό, το οποίο εμείς το έχουμε μετρήσει με ένα μπουκαλάκι που θα σου δείξω αμέσως τώρα. 700 γραμμάρια νερό, το οποίο βάζουμε σιγά σιγά, το προσθέτουμε. Τώρα ουσιαστικά βοηθάς να πάει παντού. Αυτή είναι η όλη διαδικασία. Με 1 κιλό αλεύρι, 700 γραμμάρια νερό. Το παγούρι μας είναι 750, οπότε βάλαμε λίγο λιγότερο. Έξω αν πέσουμε και λίγο έξω είναι πολύ μικρή διαφορά. Και ανακατεύουμε. Θέλεις να γίνει μια ελαστική ζύμη και να μην κολλάει, να μπορείς να ξεκολλάει από τα χέρια σου. Αυτό θα γίνει βέβαια με υπομονή. Αν έχεις βαθύ μπολ, να έχεις στο νου σου ότι πρέπει να φτάσεις μέχρι τον πάτο του μπολ, όπως κάνουμε αυτή τη στιγμή τώρα, και σιγά σιγά θα δεις ότι το μείγμα θα αρχίσει να ομοιογενοποιείται. Λοιπόν, θέλουμε να φέρουμε τη ζύμη μας σε αυτή τη μορφή. Να βλέπεις να έτσι ωραία, αφράτη και ομοιογενή. Εντάξει, έχει μερικά κομματάκια παραπάνω. Δεν πειράζει όμως.
Αυτά θα απλωθούν, θα ανακατευτούν, δεν είναι τίποτα. Έχουμε τη μεμβράνη μας και αυτό που κάνουμε είναι τυλίγουμε μέχρι αυτό το σημείο και κόβουμε. Κάτσε break. Τώρα θα αφήσουμε τη ζύμη αυτή για μία ώρα, γιατί πρέπει σε εισαγωγικά αυτό που λένε να ξεκουραστεί. Θα την καλύψουμε με μία πετσέτα, γιατί όλη η διεργασία γίνεται με τη μαγιά, δηλαδή με τον μύκητα που έχει. Καταναλώνει τη ζάχαρη, μαζεύει το οξυγόνο και φουσκώνει τη ζύμη. Επιστρέφουμε σε μία ώρα. Λοιπόν, έχουμε επιστρέψει. Μπορώ να σου πω ότι πέρασε λίγο παραπάνω η ώρα. Και δεν μας πειράζει, γιατί ουσιαστικά όλο αυτό το πράγμα που έχει γίνει στην αέραση είναι σκέψου. Κοντεύουμε να φτιάξουμε ψωμί αυτή τη στιγμή. Πρόσεξε, πρόσεξε. Μυρίζει ωραία. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω, έχει έτσι μια κάπως όξινη μυρωδιά. Okay, αυτό το κομμάτι της ζύμης, αν σου συμβεί αυτό, φουσκώσει τόσο πολύ η ζύμη, άρα στο κέντρο τι είναι. Βλέπεις, αρχίζει και πέφτει. Ας ελπίσουμε τα... Οκ, όσο έπεσε, έπεσε. Δεν τρέχει. Ωραία, λευρώσουμε τον πάγκο μας. Εντάξει, άμα βάλεις λίγο παραπάνω δεν τρέχει κάτι, έτσι. Λοιπόν, τώρα θα προσπαθήσω να την πιάσω. Θα βάλω στα χέρια μου αρκετό. Εντάξει, η ζύμη αυτή έχει γίνει απίστευτη. Απίστευτη. Κοίταξε πόσο ωραία, πόσο απαλή, πόσο μαλακή έχει συμβεί αυτό το πράγμα που έχει συμβεί. Θέλω να είσαι κάπου εδώ. Κάπου εδώ είναι καλά. Ωραία, θα πάμε λίγο πιο εδώ εμείς. Λοιπόν, υπολόγισε ότι θα χρειαστεί τη μισή και κόψε τη μέση. Αν έχεις μεγάλο ταψί, αν θέλεις να κάνεις 2 ταψιά, έχεις περισσότερο κόσμο, απλά βάλει την ολόκληρη. Την υπόλοιπη, κοίταξε. Πιθανότατα θα τη φτιάξω αύριο. Απλά το θέμα μας είναι ότι έχω vegan τυρί για μία μερίδα. Το βλέπεις λίγο διαφορετικά επίσης γιατί είναι το φως, δηλαδή αν θέλεις να δεις κάτι είναι εδώ πέρα. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, φλουπ στο σημείο που ήτανε. Θα την ξανασκεπάσω μετά με την ίδια μεμβράνη. Δεν είναι δύσκολο να το κάνεις. Λοιπόν, τώρα έχουμε ένα μπουκάλι το οποίο είναι καθαρό απ' έξω. Αν δεν έχεις πλάστη, αν έχεις πλάστη, χαίρομαι πολύ για την κατάσταση στην οποία βρίσκεσαι. Έχεις πλάστη, εμείς δεν έχουμε. Και δεν χρειάζεται να βάλεις πολύ δύναμη. Ξέρεις, είναι μέχρι να μάθουμε να ανοίγουμε πίτσα, πετώντας στον αέρα, να μας φωνάζουν Λουίτζι και Μάριο, αλλά μέχρι να γίνει αυτό το στάδιο, μπουκάλι. Μπουκάλι. Κοίταξε, κάνω μια προεργασία. Αυτή θα τη βάλουμε σε ταψί το οποίο είναι τετράγωνο. Οπότε εμείς θα την κρατήσουμε τετράγωνη ή σχεδόν σε ένα τετράγωνο σχήμα. Όπως βλέπεις γίνεται, απλώνει ιδιαίτερα καλά. Αν δεν θέλεις να σου βγει πολύ λεπτή, μπορείς να χρησιμοποιήσεις και τα 2 κομμάτια. Μια κίνηση ματ. Γενικά το lever είναι κάτι το οποίο μπορεί να φαίνεται ότι δεν είναι εύκολο να φύγει, αλλά φεύγει. Άμα κάτι βλέπεις ότι κολλάει, βάζεις αλεύρι. Είναι τόσο απλό. Γενικά να ξέρεις ότι θα φουσκώσει. Επίσης στη συνταγή θα μπορούσες να βάλεις περίπου 20 με 30 γραμμάρια ελαιόλαδο. Εμείς προσωπικά είπαμε δεν θα βάλουμε. Θα έχει vegan τυρί βέβαια. Οπότε θα βγει πάρα όλα αυτά ωραία. Λαμπρά. Λαμπρά, λαμπρά.
Οκ, νομίζω κάπου εδώ. Αυτό είναι το τετράγωνο μας, είναι σαν μια μεγάλη τετράγωνη λαγάνα. Δεν έχεις να κάνεις, δεν χρειάζεται να παίζεις με το σχήμα υπερβολικά, δηλαδή αν βγει και λίγο στραβή δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι θα είναι νόστιμη, το θέμα είναι ότι την έχεις φτιάξει εσύ, το θέμα είναι ότι θα ξέρεις τι έχει μέσα. Και αυτό είναι το βασικότερο της υπόθεσης. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή πρέπει να κάνουμε κάτι το οποίο δεν έχει ξανασυμβεί. Ωραία, είσαι έτοιμος? Νομίζω είσαι έτοιμος, περίμενε. Για ευνόητους λόγους θα με δεις να φέρνω την πίτσα σε αυτό το σημείο, είμαι μόνος μου. Δεν έχω το περιθώριο, ξέρεις, κάποιος να τραβάει την όλη αυτή μεταφορά. Αλλά εδώ έρχεται η πίτσα. Be right back. Ήρθες για να έχεις δει αρκετές ιταλικές ταινίες. Τελικά κάπου χρησιμεύει όλο αυτό. Κάπου υπάρχει το νόημα. Αν βγει λίγο παραπάνω, βλέπεις τώρα, προσπαθείς να τη βάλεις στα πλαίσια του ταψιού. Με απαλές κινήσεις, δεν χρειάζεται να την παρατραβήξεις. Γενικά εγώ αυτή τη στιγμή νιώθω που έχει λίγο περισσότερο και προσπαθώ σε επιτοπλίστων να έχει το ίδιο feeling σε όλα τα σημεία. Λοιπόν, η υπόλοιπη πίτσα που έχουμε είναι ακριβώς εδώ πέρα. Βάλαμε μία μεμβράνη, είναι η μεμβράνη που είχαμε. Μπορεί να βάλεις ένα λαστιχάκι, ένα-δύο λαστιχάκια να την κρατήσεις και πάει ψυγείο. Τέλεια. Τα υλικά μας για την πίτσα είναι κολοκύθι, πιπεριά, κρεμμύδι, σκόρδο, μανιτάρι. Ταράμ. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Εμείς θέλουμε να σοτάρουμε κρεμμύδι, σκόρδο, μανιτάρι και το κολοκύθι. Όλα αυτά θέλουν λίγο πολύ. Το κρεμμύδι θέλει τον περισσότερο χρόνο από όλα, όπως και το κολοκύθι, οπότε αυτά τα 2-3 θα μπουν πρώτα. Τελευταίο θα μπει το μανιτάρι γιατί θα ψηθεί και μέσα στο φούρνο. Alright, πάμε να τα κόψουμε. Λοιπόν, και φτάσαμε στη φάση που τσιγαρίζουμε το κρεμμύδι. Ναι, είναι η ώρα. Θέλω όμως τη μαγική μου κουτάλα, η οποία όπως μπορείς να δεις σκάηκε. Λοιπόν, πρώτα μπαίνει κρεμμύδι, σκόρδο, τα οποία τα ανακατεύουμε. Εντάξει, μπορείς να τα κάνεις με λίγο νερό αν θέλεις να βάλεις λάδι, αυτό το γνωρίζεις. Ανακατεύεις συνέχεια για να μην μαυρίσουν και να τσιγαριστούν για να κρύβει ομοιόμορφα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε το μείγμα για τη σάλτσα και το μανιτάρι, τα οποία θα τα αφήσουμε να τραβήξουν τα υγρά τους όσο περισσότερο γίνεται. Έτσι τώρα για να μπλεχτούν λίγο μεταξύ τους, προφανώς δεν τρέχει κάτι. Ωραία. Άστα να μαραθούν, θέλεις να φύγουν τα υγρά από μέσα για να μην βγει νερουλή η πίτσα.
και δοκίμασε τα. Δεν θέλεις να είναι έτοιμα. Θέλεις να είναι πιο ξερά από ό,τι είναι, ξέρεις, χλωρά. Αλλά θα το δεις. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το βρεις στην πορεία, πιο ακριβώς είναι το σημείο. Δεν μπορεί να το πει κάποιος, πρέπει να το μάθεις, να το βρίσκεις εσύ για σένα. Τα μπαχαρικά επίσης μπορείς να βάλεις άλλα. Παρ' όλα αυτά, από αυτά που βάλαμε είναι ένα πολύ ωραίο μείγμα. Είδες, δηλαδή ήταν μαύρο πιπέρι, πάπρικα, αλάτι, μείγμα για κρέας. Το οποίο έχει μουστάρδα, μαύρο πιπέρι, φρυγανιά, ξέρεις, τέτοιου είδους πράγματα μέσα. Βάλαμε. Τι άλλο βάλαμε? Και σκόρδο τριμμένο, κάτι το οποίο είναι το απίστευτο, το πολύ νόστιμο. Λοιπόν, τα αφήνουμε, ψήνονται. Επιστρέφουμε όταν είναι έτοιμα. Αν αναρωτιέσαι σε ποιο σημείο να βγάλεις τα μανιτάρια, είναι αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Περίπου ένα δεκάλεπτο πάνω στο τηγάνι σε μέτρια φωτιά. Θα ψηθούν μέσα μαζί με την υπόλοιπη πίτσα και θα μπουν πάνω. Αφήνουμε τα υπόλοιπα για τη σάλτσα. Κατεβαίνουν τα μανιτάρια τώρα. Μόλις ρίξαμε τη σάλτσα ντομάτας, ίσως χρειαστεί να προσθέσουμε λίγο νερό, γιατί έτσι όπως το βλέπω θα χρειαστεί λίγο νεράκι. Δεν θα το αφήσουμε πολύ ώρα, ένα 5 λεπτό και μπαίνει φούρνο. Βλέπεις αυτή την κονσέρβα, θα βάλουμε περίπου το 1/4 νερό και θα το ρίξουμε μέσα στο τηγάνι. Προθερμαίνουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς, αέρας πάνω και κάτω και είμαστε εδώ για να ζήσουμε αυτό το πράγμα που έπεται. Λοιπόν, σβήσαμε τη σάλτσα, ένα σύνολο περίπου στα 5 λεπτά, η φωτιά είναι στο 5 με το 7. Είπαμε ο φούρνος, είπαμε πριν ότι θα είναι στον αέρα, δεν θα είναι στον αέρα, θα είναι πάνω και κάτω, απλά η ζέστη η οποία θα βγαίνει, 180 βαθμοί. Λοιπόν, έχουμε αυτήν εδώ την απίστευτη ζύμη πίτσας, έχουμε τη σάλτσα μας έτοιμη, έχουμε το μανιτάρι μας έτοιμο και έχει έρθει η ώρα να κάνουμε το τελευταίο συνδυασμό που θα χρειαστεί για να φτιάξει αυτή την απίστευτη πίτσα. Λοιπόν, αφήνω την κάμερα εδώ και μπορείς να παρακολουθήσεις την εκτέλεση. Okay. Σκέψου θα κάνουμε 2 πίτσες, αυτή είναι η μία πίτσα, τη ζύμη την έχουμε δείξει έτσι κι αλλιώς. Ωραία. Νομίζω το μοίρασμα έγινε δίκαια. Αν είχαμε ελάχιστα περισσότερο τυρί θα ήταν και λίγο περισσότερο στις γωνίες. Προσωπικά είμαι απόλυτα ικανοποιημένος, δεν με πειράζει να έχει και λίγο λιγότερο. So, αυτή η πίτσα είναι έτοιμη, μπαίνει στο φούρνο. Ο φούρνος είναι ήδη έτοιμος, so πάμε να το βάλουμε φούρνο. Oh yes. Λοιπόν, η πίτσα μας είναι έτοιμη αυτή τη στιγμή και το σύμπαν. Wow. Δεν περίμενα να βγει τόσο καλή, αλλά έχει βγει τόσο καλή. Έχει λιώσει το τυρί, έχει ψηθεί ωραία. Την αφήνω εδώ για να κρυώσει, για να βγάλουμε τις αντίστοιχες φωτογραφίες. Βουαλά. Αύριο θα έχουμε πίτσα πάλι, αλλά θα είναι με διαφορετική συνταγή. Δεν θα είναι το ίδιο. Όπως βλέπεις τα μανιτάρια έχουν ψηθεί. Γενικά το στο πλάι έχει ψηθεί, έχει κάνει... Άκου την κρούστα, Κατακάηκα, αλλά άξιζε. Λοιπόν, come to me κάμερα. Όπως βλέπεις είναι τραγικά απλό να φτιάξεις πίτσα. Ναι, θέλει λίγη παραπάνω ώρα, δεν χρειάζεται να το κάνεις και εσύ βίντεο. Παρ' όλα αυτά μπορείς να βγάλεις φωτογραφίες, να μας στείλεις την πίτσα που έφτιαξες. Κάνε την εγγραφή σου, ζήτα τη συνταγή που θέλεις να δεις στη vegan μορφή της και μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε πάλι.
Καλώς όρισες σε αυτό το βίντεο. Έχω γυρίσει από ποδηλατοβόλτα. Περίμενε. Όπως βλέπεις, είναι 47, κάτι χιλιόμετρα και... τέλεια. Είναι απίστευτο πόσο ωραία αυτή η κάμερα βρήκε το πρόσωπο μου αμέσως χωρίς να κάνω κάτι. Ευχαριστώ κάμερα. Και πρόσεξε να δεις. Αυτή τη στιγμή πεινάω υπερβολικά. Μπορώ να σου πω ότι έφαγα λίγες φακές με κόκκινη σάλτσα και μακαρόνια που είχαν μείνει από χθες το βράδυ. Δεν μου κάνανε τίποτα και λέω, έχει έρθει η ώρα, όπως είπαμε, να βγάλουμε την απίστευτη vegan πίτσα, η οποία δεν θα έχει κανονικό τυρί,